Πολλοί άνθρωποι φέρουν φυλαχτά επάνω τους. Είναι πολύ παλιά η παράδοση αυτή. Τα φορούν για να προστατεύονται από το κακό. Χρειάζεται όμως μια ιδιαίτερη προσοχή στο θέμα αυτό. Πολλοί άνθρωποι τα φυλαχτά τα θεωρούν μαγικά, ότι δήθεν έχουν κάποιες δυνάμεις ανώτερες, εξισώνοντας τα λανθασμένα με την ίδια τη θεότητα. Και σε αυτό το κεφάλαιο επικρατεί μεγάλη άγνοια. Οι χριστιανοί μπερδεύουν διάφορες χριστιανικές αντιλήψεις με δοξασίες, δυσιδαιμονίες και θεία αντικείμενα, όπως ζέον, ευχέλαιο και άλλα, προκειμένου να πετύχουν να αποκτήσουν ένα φυλαχτό. Τα φυλαχτά είναι υφάσματα διαφόρων σχημάτων, τετράγωνα ή τρίγωνα, που μέσα τους περιέχουν διάφορα αγιωτικά είδη, λαδάκι κανδύλας, σταυρολούλουδα, κυρομαστίχια από τα εγγένεια ναού ή από τη λευκή στολή του αρχιερέως που τέλεσε τα εγγένεια, τεμάχια λειψάνων από άμφια Αγίων ή από τις παντόφλες Αγίων που κατά παράδοση ως εκθαύματος θύρονται. Εκτός των ανωτέρων φυλαχτών, τα οποία συνήθως οι χριστιανοί μας προμηθεύονται από τα ιερά μοναστήρια, υπάρχουν και άλλα φυλαχτά, τα οποία κυκλοφορούν στους μάγους και ακόμη σε πανηγύρια, που είναι φτιαγμένα από διάφορα είδη μαντικής τέχνης, όπως από πτερά και κόκαλα νυκτερίδας, σκόρδο, ρίγανη, από πουκάμισο φιδιού και άλλα. Αυτά φυσικά τα φυλαχτά είναι επικίνδυνα για όσους τα φορούν και χρειάζεται προσοχή ποιος τα διακινεί και για ποιο σκοπό. Καλύτερο φυλαχτό στο στήθος του πιστού ανθρώπου είναι ο τίμιος σταυρός. Υπήρχε δε συνήθεια παλαιότερη ο επιστήθιος σταυρός να είναι κατασκευασμένος με κατάλληλη υποδοχή και για την τοποθέτηση μέσα σε αυτόν διαφόρων αγίων λειψάνων ως ευλογία. Ο τρόπος όμως αυτός διανομής των ιερών λειψάνων σε διάφορους ανθρώπους ανευλαβής οδήγησε την Εκκλησία να σταματήσει νωρίς αυτή την παράδοση, από φόβο βεβηλώσεως των οσίων και ιερών λειψάνων της πίστεώς μας. Η χάρη του Σταυρού και μόνο του σχήματός του φυγαδεύει τα δαιμόνια και είναι ό,τι καλύτερο για φυλαχτό. Ο γέροντας Παΐσιος, ερωτώμενος για τα φυλαχτά, έλεγε: «Καλύτερα να δίνετε σταυρουδάκια όταν σας ζητούν φυλαχτό. Μην κάνετε φυλαχτά, γιατί και οι μάγοι τώρα κάνουν φυλαχτά. Βάζουν απ' έξω καμιά εικονίτσα ή σταυρό, αλλά μέσα έχουν διάφορα μαγικά. Βλέπουν οι άνθρωποι την εικόνα του σταυρό και μπερδεύονται. Να, πριν από λίγες μέρες μου έφεραν ένα φυλαχτό από έναν Τούρκο Ιμπραήμ, που είχε και σταυρό και ντυμένο επάνω. Έχω μάθει και για έναν αθεόφοβο ότι τυλίγει διάφορες εικονίτσες και μέσα βάζει τρίχες, ξυλάκια, καρφίτσες, χάντρες κλπ. Όταν η Εκκλησία τον ήλεγξε, είπε: «Είμαι medium, γιατί είναι ελεύθερα τα medium, και έτσι κάνει ό,τι θέλει». Είπα σε κάποιον που είχε πάθει ζημιά από αυτόν να πας να εξομολογηθείς, γιατί δέχεσαι επιδράσεις δαιμονικές. Πήγε, εξομολογήθηκε. Έρχεται μετά και μου λέει: «Δεν ένιωσα καμία διαφορά». «Βρε, μήπως έχεις τίποτε επάνω σου από αυτόν τον πλανεμένο?» Τον ρωτάω. «Ναι», λέει, «έχω ένα μικρό κουτάκι σαν μικρό Ευαγγέλιο. Το παίρνω, το ανοίγω και βρίσκω μέσα διάφορες εικονίτσες τυλιγμένες. Ξετυλίγω και πιο μέσα είχε κάτι χάντρες, κάτι τρίχες, κάτι σαν ξύλα. Το πήρα και ελευθερώθηκε ο άνθρωπος». Βλέπεις τι τεχνίτης είναι ο διάβολος. Και συνέχισε ο γέροντας λέγοντας: «Φορούν οι καημένοι άνθρωποι κάτι τέτοια φυλαχτά, δήθεν για να βοηθηθούν και ταλαιπωρούνται. Αυτά πρέπει να τα κάψουν και να παραχώσουν τη στάχτη ή να τα πετάξουν στη θάλασσα και να πάνε να εξομολογηθούν. Έτσι μόνο ελευθερώνονται». Είχε έρθει στο καλύβι ένας νεαρός που είχε πολλά προβλήματα και βασανιζόταν σωματικά και ψυχικά πάνω από 4 χρόνια. Ζούσε αμαρτωλή ζωή και τον τελευταίο καιρό είχε κλειστεί στο σπίτι του και δεν ήθελε να βλέπει άνθρωπο. 2 φίλοι του που έρχονταν τακτικά στο Άγιον Όρος τον έπεισαν μετά από πολλές δυσκολίες να τον πάρουν μαζί του στο Όρος, με σκοπό να τον φέρουν στο καλύβι. Στη διαδρομή από την Ουρανούπολη μέχρι τη Δάφνη, κάθε φορά που το καράβι έπιανε σε σκάλα μοναστηριού, ο νεαρός σοριαζόταν κάτω. Οι φίλοι του με τους πατέρες που ήταν στο καράβι προσπαθούσαν να τον συνεφέρουν λέγοντας την ευχή. Με πολλή δυσκολία έφτασαν στο καλύβι. Ο καημένος μου άνοιξε την καρδιά του, μου μίλησε για τη ζωή του. Είδα το βασανιζόταν από κάποια δαιμονική επίρρεια. Του είπα να πάει να εξομολογηθεί εκεί σε ένα πνευματικό, να κάνει ό,τι του πει και θα γίνει καλά. Πράγματι, πήγε και εξομολογήθηκε. Όταν μπήκαν στο καράβι για να επιστρέψουν, είπε στους φίλους του ότι ο πνευματικός του είπε να πετάξει στη θάλασσα το φυλαχτό που του είχε δώσει κάποιος γνωστός του και το φορούσε πάνω του. Αλλά του ήταν αδύνατο να το κάνει. Όσο και αν οι φίλοι του τον παρακαλούσαν να σηκωθεί να το πετάξει, εκείνος έμενε σαν άγαλμα, δεν μπορούσε να σηκωθεί από το κάθισμα. Τότε τον έπιασαν και με πολύ κόπο τον έβγαλαν έξω στο κατάστρωμα. Με τη βοήθειά τους, ο νεαρός κατάφερε να βγάλει το φυλαχτό και να το αφήσει να πέσει στη θάλασσα, γιατί δεν είχε τη δύναμη να το πετάξει. Αμέσως αισθάνθηκε να ελευθερώνονται τα χέρια του και το ταλαιπωρημένο σώμα του απέκτησε δύναμη. Άρχισε από τη χαρά του να χοροπηδά στο διάδρομο, γεμάτο ζωντάνια, και να δοκιμάζει τη δύναμη των χεριών του στα σίδερα και στα τυχώματα του πλοίου.
Τέλος, τα φυλαχτά από μόνα τους δεν σώζουν. Αν δεν υπάρχει πίστη στο Θεό, συνοδευόμενη από τη συμμετοχή στα ιερά μυστήρια της Ορθοδόξου Εκκλησίας, τα φυλαχτά είναι μέσα ιερά προς σωτηρίαν. Δεν είναι μόδα. Είναι δε και αυτά τα φυλαχτά μεταδοτικά της χάριτος του Θεού. Γέρον Παΐσιος. Κάνε εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεσαι καθημερινά για την Ορθοδοξία μας και τα θαύματα που συμβαίνουν γύρω μας.